Γεια σας, είμαι ο Βαγγέλης. Σήμερα θα εξετάσουμε και πόσο ωραίο είναι το Minecraft, το πι. Εντάξει, λοιπόν θα παίξουμε. Λοιπόν, αυτό εδώ πέρα είναι το σπίτι μου. Εδώ πέρα, και εγώ μόλις τώρα το ξεκίνησα το παιχνίδι. Και εδώ πέρα δεν έχω φτιάξει πάρα πολλά, ένα σπίτι έχω φτιάξει. Και απλώς ήθελα να σας το δείξω αυτό. Άμα θέλετε να κατεβάσετε το Minecraft P, φτιάχνετε δικές σας χώρες, υπάρχουν ζόμπι το βράδυ και άλλα τέτοια, διάφορα θα τα ανακαλύψετε εσείς. Θα πρέπει να... γιατί στο Play Store αυτό το παιχνίδι το κάνετε, πρέπει να πληρώσετε για να το κατεβάσετε. Πάτε στο ίντερνετ, γράφτε Uptubit και σας δείχνει να το κατεβάσετε. Το κατεβάζετε, πηγαίνετε σε εφαρμογές του Uptubit και κατεβάζετε το Minecraft. Αυτό, τώρα άμα σας αρέσει δεν ξέρω. Τώρα εδώ πέρα και εγώ το πρωτοξεκίνησα και δεν έχω κάνει πάρα πολλά πράγματα να πω. Να, και εγώ προσπαθώ να το φτιάξω τώρα. Δεν ξέρω αν σας αρέσει. Πάντως εγώ ενδιαφέρομαι γι' αυτό και θέλω να ανακαλύψω πράγματα γι' αυτό. Και μ' αρέσει το παιχνίδι. Αυτά, καλή ημέρα. Γεια σας.